Μας πήρε ο ύπνος. Περιμένουμε. Πάλι. Γάμο. Πόσο πάτε αυτόν, κύριε? Τη μαλακία έφερες από την ασχήμια εδώ πέρα. Δεν πήρες την μουνάρα του Άρτη. Λοιπόν, σου είπα τα νέα. Στο προηγούμενο, Τα 20 λεπτά γι' αυτό. στο προηγούμενο βίντεο έχει πληρώσει ένα 500 δηλαδή τον κόσμο να λένε ότι το δικό του είναι πιο ωραίο. Ναι, καλά. Μέχρι που Και γράφει ένα στο σχόλιο. μέχρι Να είναι το εντυπή. πήρα το αίμα μου πίσω. Και το αστέρι μας. Τα βλέπεις αυτά εδώ τα τσαντάκια. Ο κύριος απέναντι, ο Ζουλιάρης, πήγε και πήρε, αλλά δεν βρήκε τα ίδια, βρήκε τις Long Light. Ένα κομμωτήνα από εδώ και ένα από εδώ. Ναι, Και θα βάλετε μέσα Κασέλα. μεσόρουχα, μια τηλεόραση από εδώ. ναι. Εμείς δεν είμαστε τόσο αγροί σαν κάτι άλλους που είναι όλο κροκάλα Θα και βάλετε κακό. και ένα σκέπασμα. Και τους λες να κάνουμε 10 χιλιόμετρα ακόμα σήμερα και λέει τόπλινα. Συγγνώμη κύριοι, καλημέρα σας. Πόσα χιλιόμετρα κάνατε πριν την τελευταία στάση? Κάναμε 5 χιλιόμετρα, αλλά δύσκολα χιλιόμετρα. Άσφαλτο. Ναι, ναι. Ήταν νερό. Και σταματήσαμε για καφεδάκι στο Δερβένι. Έχει μια ταβάτσα παραλιακή. Πολύ λέγει. Μας έφερες. Το καλό είναι ότι σήμερα δεν κάναμε 5.000 στάσεις. Έχουμε κάνει 2 στασούλες. Το κακό είναι ότι κρατάει 1,5 ώρα η κάθε μία.
ανοιχτό το. Το Samsung, άσε να βγάλουμε το iPhone για μια φωτογραφία. Είναι Samsung. Βγάλουμε το Samsung. Samsung. Φιλάκια, τι έχετε να μας πείτε, φιλάκια? Θέλετε να μας πείτε κάτι για το Samsung, τι θέλετε να μας πείτε? Το Samsung είναι GS. Yes. Τα iPhone είναι cover. Cover. Πώς λέγονται τα άλλα, ASIC Moto. CF Moto. Όχι, μαλάκα στα Μπαγκλαντές φτιάχνονται. Ε. Κινέζικα δεν είναι τα iPhone. Ναι. Στην Κίνα δεν είναι, made in China δεν γράφει. Ναι, Ναι ρε μαλάκα, ο Μάο Τσετούγκ τα βγάλε τα iPhone. Ναι, δεν για πείτε μας για δεν το χάσω. Τα Samsung είναι Κορέα. Samsung ρε μαλάκα. Steve Terry λοιπόν. Μεράκι. Για να μην ξεχνιόμαστε, έχουμε και το μηχανάκι εδώ που κατασκευάζει σουαχίλι στην Κίνα, δεν ξέρω που το Να κατασκευάζει. εξηγήσω τι λέει. Όχι, γιατί ξέρω. ρε, μαλάκα. Το GS είναι το καλύτερο. Όχι το GS. Α, και το έχουν Τα ξαναπεί. μαύρα GS είναι καλύτερα. Α, μάλιστα, μάλιστα. Πείτε εκεί στο τηλεοπτικό σταθμό. Μας έχει γαμίσει ρε μαλάκα. Ξυλιάσαμε. Μας έχει γαμίσει. Samsung, Africa Twin.
Αφρικα του είπε μαλάκα το άλλο. Και Triumph. Το άλλο ανέκδοτο έτσι. Του λέει εσύ έχεις iPhone ή Samsung. Αφρικα του μαλάκα. Θα μας πεθάνουνε. Τι χρώμα είναι αυτό, ρε? Βλέπεις αυτός έχει πάει εκεί πέρα, έχει αφήσει τα αμάξι του. Έχει τη Και σκηνούλα αυτή του. εδώ πέρα, γύρω σε ένα μάξιο πάνω. Φωτιά το βράδυ. Πω, αυτά είναι. Πρέπει να έρθουμε να το κάνουμε αυτό. Θα σου πω. Για πείτε μας ακριβώς τώρα πώς λειτουργούν τα λάστιχα. Πώς λειτουργούν τα λάστιχα. Τα λάστιχα. Υπάρχει ένα σωλήνα, ρε παιδί μου, κατεβαίνει κάτω και έχει μια βρυσούλα. Ναι, Βιδώνεις, Ναι. ανοίγεις, ποτίζεις. ναι. Ελαστικό λέγεται, Αν όχι δεν θες να- λάστιχα. αν δεν- Ελαστικό, αν δεν λάστιχο είναι θες- αυτό που ποτίζεις. Αν δεν θες να ποτίσεις, Τη ματζουράνα, αν δεν θες, άμα η δεν έχεις ματζουράνα, χασισιά, η χασισιά που την έχεις φίνικα. εκεί είναι και την ποτίζεις, εκεί που δείχνεις.